Η Ράνια Θρασκιά αποτελεί μία από τις πιο ήπιες και ουσιαστικές παρουσίες που ανέδειξε η ελληνική τηλεόραση. Μια γυναίκα που με τα χρόνια επέλεξε συνειδητά να απομακρυνθεί από το θόρυβο της δημοσιότητας και να επαναπροσδιορίσει τη ζωή και την επαγγελματική της ταυτότητα. Από το 2018 ίδρυσε το Κέντρο Προσωπικής και Οικογενειακής Εξέλιξης, μέσα από το οποίο εργάζεται ως παιδαγωγός, οικογενειακή σύμβουλος και σύμβουλος ψυχικής υγείας, αξιοποιώντας τόσο την επιστημονική της κατάρτιση όσο και τη βιωματική της εμπειρία. Η επιλογή αυτή δεν ήταν τυχαία, αντικατοπτρίζει μια βαθύτερη ανάγκη κατανόησης των ανθρώπινων σχέσεων, της οικογένειας και των μεταβάσεων που σημαδεύουν τη ζωή. Παράλληλα, η Ράνια Θρασκιά διαχρονικά κρατά χαμηλό προφίλ, προστατεύοντας την προσωπική της ζωή και μιλώντας σπάνια και με προσοχή για ζητήματα που αφορούν το γάμο, το διαζύγιο και τα παιδιά της. Ο γάμος της με τον οδοντίατρο Ανδρέα Φωτόπουλο υπήρξε για εκείνη μια φυσική εξέλιξη μιας μακροχρόνιας γνωριμίας και όχι μια παρορμητική απόφαση. Όπως είχε εξομολογηθεί σε συνέντευξή της στο περιοδικό People το 2016, δεν βίωσε ποτέ τη σχέση τους ως γάμο αστραπή, αλλά ως μια ομαλή ροή γεγονότων που οδήγησαν στη δημιουργία οικογένειας. Γνωρίζονταν χρόνια πριν, υπήρχε εμπιστοσύνη και βαθιά εκτίμηση, και η απόφαση να αποκτήσουν παιδιά ήρθε τη στιγμή που και οι δύο το επιθυμούσαν πραγματικά. Το 2009 ήρθε στη ζωή ο πρώτος τους γιος, Διονύσης, και το Δεκέμβριο του 2011 γεννήθηκε ο δεύτερος γιος τους, Κωστής. Εκείνη την περίοδο, η οικογένεια αποτέλεσε για τη Ράνια Θρασκιά βασικό άξονα ζωής και προσωπικής πληρότητας, χωρίς την ανάγκη εξειδανίκευσης ή επιφανειακής προβολής. Ωστόσο, όπως συμβαίνει σε πολλές σχέσεις, έτσι και στο δικό τους γάμο, με τα χρόνια προέκυψαν δυσκολίες που οδήγησαν τελικά στο χωρισμό. Η ίδια ουδέποτε μίλησε για έναν δραματικό ή εντυπωσιακό λόγο διαζυγίου, αποφεύγοντας εύκολες ερμηνείες και δημόσιες αντιπαραθέσεις. Αντίθετα, έχει περιγράψει το διαζύγιο ως μια επίπονη αλλά αναγκαία διαδικασία, γεμάτη συναισθήματα όπως κλάμα, απογοήτευση και ματαίωση. Σε συνέντευξή της στην εκπομπή της Ελένης Μενεγάκη, είχε τονίσει πως τίποτα δεν είναι ανώδυνο και πως ο χωρισμός δεν σημαίνει το τέλος της οικογένειας, αλλά μια αλλαγή στη μορφή της. Για τη Ράνια Θρασκιά, ο πραγματικός αγώνας ξεκινά μετά το χωρισμό, όταν το ζευγάρι πάβει να υπάρχει, αλλά ο ρόλος της μητέρας και του πατέρα παραμένει ακέραιος και διαρκής. Κεντρικό σημείο σε όλη αυτή τη διαδρομή υπήρξαν και παραμένουν οι δύο γη τους, οι οποίοι αποτελούν την απόλυτη προτεραιότητα και για τους δύο γονείς. Η ίδια έχει μιλήσει για τη σχέση που έχει χτίσει μαζί τους, βασισμένη στο διάλογο, την ελευθερία και το σεβασμό, αναγνωρίζοντας παράλληλα ότι τα αγόρια δεν είναι πάντα εύκολα στην επικοινωνία. Με ωριμότητα, έχει επιλέξει να φιλτράρει τις σκέψεις και τα όνειρά της, μοιραζόμενη όσα χρειάζεται με ενήλικες και με τον πατέρα των παιδιών της, προστατεύοντας τους γιους της από περιττά βάρη. Μέσα από αυτή τη στάση ζωής, η Ράνια Θρασκιά δείχνει πως ο πραγματικός λόγος του χωρισμού δεν είναι ένα μεμονωμένο γεγονός, αλλά μια εξελικτική διαδικασία, όπου η συνειδητοποίηση, η ευθύνη και η αγάπη για τα παιδιά υπερισχύουν της ανάγκης για εξηγήσεις και εντυπωσιασμούς.